Απελπιστική είναι η κατάσταση στο Δήμο Βιάνου, καθώς λόγω λειψιδρίας δεν είναι σε θέση να δώσει νερό ακόμη και για τις ανάγκες των πυροσβεστικών οχημάτων στην περίπτωση εκδήλωσης φωτιάς, καθώς αρκετά χωριά, οι πηγές αλλά και οι γεωτρήσεις έχουν στερέψει. Έχουμε 8 χωριά τα οποία ουσιαστικά έχουν στερέψει οι πηγές ή οι γεωτρήσεις με το οποίο υδροδοτούνται. Δυστυχώς τα πράγματα κάθε μέρα χειροτερεύουν. Υπάρχει ακόμα πρόβλημα και με την πολιτική προστασία, διότι τα χωριά που είναι χωρίς νερό και μεταφέρομαι με υδροφόρα, δεν έχουμε δίκτυα αν παραστεί ανάγκη να δώσουμε νερό σε πυροσβεστικά οχήματα. Πρέπει να μεταφέρεται από κάποια απόσταση. Όσο απίστευτο και αν ακούγεται, δυστυχώς αυτή είναι η δυσάρεστη πραγματικότητα, όπως υπεριγράφει ο Δήμαρχος Βιάνου, ο οποίος θέτει ζητήματα πολιτικής προστασίας. Θα το θέσουμε στο θέμα στην ΠΕΔ. Δεν έχει αναγηθεί κάποια πρωτοβουλία που θα περιμέναμε. Αλλά τουλάχιστον οι Δήμοι που είμαστε σε έκτακτη ανάγκη, που έχουμε μιλήσει, εμείς το επόμενο διάστημα βεβαίως θα ξεκινήσουμε κάποια διαδικασία, διότι τα πράγματα βαίνουν πολύ, πολύ, πολύ κακά. Δηλαδή, όσο περνάει ο καιρός, με το νερό το οποίο εξαντλείται και δεν αναπληρώνεται, αντιλαμβανόμαστε όλοι μας τις δυσκολίες. Ακόμα και για τρεις καινούριες που προσπαθούμε να ανορίξουμε, δεν έχουν νερό. Δεν έχει εξαντληθεί ο υδροφόρος ορίζοντας σε κάποιες περιοχές. Το πρόβλημα με την ύδρευση είναι τεράστιο στον Άγιο Βασίλειο, στον Βαχό, στη Μέση, στο Αφρατή και σε άλλα χωριά του Δήμου Βιάνου, με τη Δημοτική Αρχή να προσπαθεί με πρόχειρες λύσεις να μεταφέρει νερό από άλλα χωριά. Άμεσα ο Δήμαρχος αναμένεται να προστείλει επιστολή για το σοβαρό αυτό πρόβλημα στην πυροσβεστική υπηρεσία. Και θα ενημερώσω σχετικά με επιστολή μου το αρμόδιο Υπουργείο και την πυροσβεστική για να λάβουν τα μέτρα. Διότι αντιλαμβάνεστε, όταν δεν έχουμε ένα δίκτυο που να έχει συνεχή ροή νερού, αφού δεν έχουν στερέψει γεωτρήσεις, πρέπει να δούμε αν παραστεί ανάγκη ένα σχεδιασμό από πού θα μπορέσουν να καλυφθούν αυτές οι παρεμβάσεις. Σε κόκκινο συναγερμό λόγω λειψιδρίας είναι αρκετοί Δήμοι στην Κρήτη, οι οποίοι δίνουν τη δική τους μάχη για την εξασφάλιση κονδυλίων, προκειμένου να υλοποιήσουν τα αναγκαία έργα, όπως ανορίξεις γεωτρήσεων, έργα αντικατάστασης γεωτρήσεων και επεκτάσεις υδρευτικών και αρδευτικών δικτύων. Και ο Δήμος Πλατανιά κηρύχθηκε πριν λίγες μέρες σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης, με τον Δήμαρχο να περιγράφει τη δραματική κατάσταση που επικρατεί σε αρκετές περιοχές. Αυτό που είναι ζητούμενο για μας είναι να μπορούμε να δούμε αν απορροφήσουμε κάποια κονδύλια, γιατί χωρίς κονδύλια το ότι βγήκαμε σε έκτακτη ανάγκη δεν λέει κάτι, για να κάνουμε κάποιες πρόσθετες γεωτρήσεις σε σημεία που έχουν ήδη υποδειχθεί από την ΔΕΙΑΒΑ, τη Δημοτική Επιχείρηση του Δήμου σε θέματα ίδρυσης και αποχέτευσης, ώστε να ενισχύσουμε περιοχές οι οποίες έχουν μεγάλο πρόβλημα, μιλάμε πάντα για πόσιμο νερό, είτε και να αντικαταστήσουμε υφιστάμενες γεωτρήσεις οι οποίες είναι προβληματικές και υπολειτουργούν. Αυτό είναι ένα άμεσο ζητούμενο. Ήδη αυτή τη στιγμή, σε συνεργασία και με εξωτερικούς συνεργάτες, η ΔΕΙΑΒΑ προσπαθεί να προσδιορίσει τα ακριβή σημεία και βάτη στα οποία θα γίνουν αυτές οι εμβαλωματικές λύσεις σε κάθε περίπτωση. Δεν οδηγούν σε οριστική λύση. Στις νέες γεωτρήσεις που σχεδιάζει ο Δήμος για την άντληση υπόγειων υδάτων, αναφέρθηκε ο Γιάννης Μαλανδράκης, όπως και στην ανισχυτική κατάσταση που επικρατεί στον υδροφόρο ορίζοντα, όπου σε ένα κομβικό σημείο η πτώση της στάθμης είναι τεράστια, ενώ ένα επιπλέον πρόβλημα είναι η θολότητα του νερού. Ένας από τους μεγαλύτερους μας υδροφόρους ορίζοντες που παίρνουμε μεγάλες ποσότητες νερού για πόσιμο, έχει αυτή μια πτώση σε σχέση με την προηγούμενη εξαετία, εφταετία, όπως με ενημέρωσαν, 12 μέτρα. Ξέρετε τι σημαίνει 12 μέτρα, δηλαδή μια πολυκατοικία τετραόρφη, για να καταλάβει κάποιος γιατί πράγμα μιλάμε, σε ένα υπόγειο υδροφόρο ορίζοντα, τι σημαίνει σε ό,τι αφορά στα αποθέματα νερού που έχουμε και στην άντληση που γίνεται και στο πόσο πέφτουν και ακόμα και η στάθμιση των γεωτρήσεων, μόλις συνεπάγεται αυτό, όχι μόνο στην ποσότητα. Με αποτέλεσμα να έχουμε θέματα θολότητας νερού μετά.